Γεια σας. Γεια σου παιδί μου. Ήρθα από το σχολείο. Γεια μας, δεν έχεις. Πάω τώρα. Θα σε φωνάξω για το φαγητό εγώ. Γεια σας. Να σου πω, μας ακούγει το παιδί. Όλη τη μέρα είσαι με την εφημερίδα και το Μουντιάλ. Έχεις ένα πρόβλημα, μωρή. Ναι. Έχετε το πρόβλημα παιδί, έχει? έχετε το παιδί, μην μιλάς όσο μιλάω. Είσαι σοβαρή. Συγγνώμη. Είσαι σοβαρή. Έχετε το παιδί και δεν το ρωτάς για το Φαγητό έχεις φτιάξει καταρχάς. Στο παιδί τι θα πάει, φτιάξει φαγητό. Όλη με μια σκούπα στο χέρι είσαι. Όλη τη μέρα του πέρα. Όλη τη μέρα του χέρι. Τι κάνεις, μωρή, κόλλα. Συγγνώμη παπί, όλη τη μέρα δουλειές κάνω. Σκύλα, πού το σέρνω και μαγείρευε τώρα. Έλα, περίμενε. Έλα εδώ αγόρι μου, εσύ να σε ρωτήσω δύο πράγματα. Τι μάθες σχολείο σήμερα. Τι να μαγειρεύω, είναι αρχίδι με το Γλώσσα το μιλάς στο παιδί. Συγγνώμη. Δημητράκη, Ναι, μπαμπά. έλα, τι έγινε αγόρι μου σήμερα. Καλά, Πήρες καλούς βαθμούς. Ναι, πήρα. Πήρα ορθογραφία. Πόσο έγραψες. Και πήρα και... Πόσο έγραψες ρώτησα. Πώς μιλάνε στο παιδί! Αν μωρή γαμίσου. Αν γαμίσου μαγείρευε. Παρακολουθεί της νερόστα. Πήρε κανένα ρούχο μαλάκο. Γυναίκες παιδί μου. Για πες. Τι, μπαμπά. Πόσο πήρες ορθογραφία. Πήρα... Ανίκανη. 8.